Λοιπόν, ξεκινάω και ετοιμάζομαι σιγά σιγά. Έχω κάνα 4ωρο μπροστά μου, 3 ώρες, 4. Δεν ακούγεται τίποτα. Θα φτιάξω ένα light jigging τύπου slow καλάμι με ένα ας πούμε λεπτό παράμαλο 43 διάμετρο και θα βάλω ένα μικρό πλανάκι που είναι έτσι εύκολη λύση και μπορώ να ψαρέψω σε μεγάλο εύρος, δηλαδή μπορώ να ψαρέψω τα 30 έως και τα 100 μέτρα. Τώρα ειδικά που δεν έχει ρέματα θα πάω σε διάφορα σημεία να ρίξω. Έχω φτιάξει ήδη μια σιλικόνη. Πάντα έχω ένα σετ με σιλικόνη και με κλέφτη στο κεφάλι, όπως σας έχω δείξει, γιατί είναι μπαλαντέρ και γιατί πολλές φορές τα ψάρια αν είναι λίγο έτσι πιο νοχελικά και δεν κάνουν μεγάλες καταδιώξεις ή απλά μπορεί να θέλουν να φάνε τη σιλικόνη. Γι' αυτό και έχω πάντα μαζί. Στα λεπτά εργαλεία δεν κάνω πολύ δυνατούς κόμπους, δηλαδή δεν κάνω Tony Pena ή FG, κάνω All Bright. Τέσσερις και 4. Ωραία. Δεν μου έχει κόψει ποτέ κάτι, μόνο από δόντια, από θέμα δύναμης παίζω λίγο πιο μαλακά και τα κρατάω τα ψάρια. Και όταν έχεις μαλακά καλάμια, δηλαδή τα καλάμια τύπου slow, δεν νομίζω πως υπάρχει λόγος για παραπάνω από P2 και 52 παράμαλο. Νομίζω 43-47 είναι τέλεια. Εκτός αν μιλάμε για πολύ δύσκολο τόπο. Αλλά 43-47 στα κόκκινα και πιο λεπτά φυσικά. Αλλά ας πούμε το 43 έχεις και δύναμη να πιέσεις. Είσαι μια χαρά. Τρία μέτρα, 3 με 4 εγώ βάζω είναι εντάξει. Πιστεύω ότι είναι εντάξει. Αγκίστρια που δένετε εσείς, να θυμάστε, είναι πάντα τα καλύτερα. Όταν μάθετε να τα δένετε. Γιατί προσαρμόζετε το μήκος ανάλογα τον πλάνο που ρίχνετε και τη διατομή. Δηλαδή ακόμα και το Kevlar, το νήμα που δένουμε τα αγκίστρια, παίζει ρόλο που θα το τοποθετήσουμε. Δεν είναι το ίδιο να ψαρεύεις με P3 και με P1,5. Όπως και το πάχος των αγκιστριών παίζει ρόλο. Στα λεπτά εργαλεία να προτιμάτε και λεπτά αγκίστρια. Αυτό που θα πρέπει να καταλάβει κάποιος, ανεξάρτητο αν ο πλάνος είναι φθηνός ή ακριβώς, όταν το σύνολο είναι σωστό και οι κινήσεις σωστές, ακόμα και φθηνοί πλάνοι μπορούν να μας δώσουν αποτέλεσμα. Εγώ επειδή έχω πολλά αναλώσιμα, γι' αυτό βλέπετε που χρησιμοποιώ συνέχεια φθηνούς πλάνους. Έχω και ακριβούς πλάνους, αλλά επειδή ψαρεύω συχνά και μου κόβονται και πολλές φορές, γιατί ρισκάρω σε πολλούς τόπους, γι' αυτό δεν βάζω πάντα πλάνους των 30 ευρώ, βάζω και πιο μικρούς πλάνους. Ωραία. Σίγουρα κάποιες καλές εταιρείες βγάζουν πολύ πιο εύκολες πλεύσεις και κάποιοι χρωματισμοί έχουν πετύχει και δουλεύουν αρκετά καλά. Αυτό θα το βρείτε κι εσείς μόνο ψωνίζοντας ή ανταλλάζοντας γνώμες. Όπως όλοι βέβαια, δηλαδή συνέχεια βγαίνουν πράγματα. Δεν σημαίνει όμως ότι και τα φτηνά δεν λειτουργούν. Απλά θέλει υπομονή και πειραματισμό και σωστό τέριασμα. Για πάμε να δούμε, ξεκινάω σιγά σιγά. Εν τω μεταξύ είναι τόσο τέλεια μετά τον μπουρίνι, είναι να απορείς πραγματικά. Τι είπα, μόνο και χωρίς να ψαρεύω, μόνο που είμαι τώρα είναι όλα τόσο τέλεια και ήσυχα που πραγματικά είναι απίστευτο. Φτιάχνω και ένα tie rubber, γιατί τα light εργαλεία πάντα δουλεύουν. Κάνα κοκκινάκι. Εν τω μεταξύ παιδιά είναι εντυπωσιακό που το tie rubber ας πούμε είναι τεχνική, που απευθύνεται, είναι σε βαθιά νερά τέλος πάντων και είναι πιο εύκολο και ξεκούραστο και μπορεί να έχει σπουδαίες επιτυχίες σε κόκκινα ψάρια και να προσεγγίσεις βάθη πάνω από 80 έως και 200-250 εύκολα ας πούμε με αυτά τα δολώματα τέλος πάντων, τις τρέσες. Επίσης δουλεύουν και στα πολύ ριχά. Αν ξέρεις πώς να το διαχειριστείς, δηλαδή με μικρότερες μπίλες δεν είναι δύσκολο να πάρεις στα 25, 30, 40 μέτρα σκαθάρια και ακόμα και μεγάλες συναγρίδες. Είναι τρομερό και με λεπτό παράμαλο, απλά θέλει προσοχή. Δεν είναι η τεχνική που θα τη ρίξεις στα ριχά, γιατί υπάρχουν και τα μαύρα ψάρια. Όμως όταν υπάρχουν δύσκολες συναγρίδες ή σκαθάρια, πέρα από το δόλωμα τέλος πάντων μπορεί να κάνει κάποιος καθετή, μπορεί να έχει επιτυχία με τρέσες.
Έτσι μια παρένθεση, δεν έχω πολλή εμπειρία σε αυτό το ψάρεμα, απλά επειδή το δοκιμάζω και απλά κάθονται ψάρια, σας το λέω, για να το κάνετε κι εσείς. Κοιτάξτε εδώ ένα ωραίο σκαλοπάτι. Τέτοια σημεία πάντα τα ψαρεύουμε. Γενικά το παιχνίδισμα του πλάνου πρέπει να έχει... το πήρα, το χάσα. Πρέπει να έχει αλλαγές. Έφαγα ένα ωραίο χτύπημα. Αν έχει αλλαγές, μικροκοφτά χτυπηματάκια, είναι σίγουρο θα σας βρει ψάρι. Όπως μιλούσα, το έχασα το ψάρι. Κοκκινάκι μικρό. Θα κατεβάσω και το tie rubber. Το έχασα γιατί δεν κάρφωσα. Λοιπόν, άλλη μία και κατεβάζω tie rubber. Είναι μικρά ψάρια του κιλού, ας πούμε. Για να δούμε. Κάτι μικρό έχει κάτσει πάνω. Σαν κοκοβιός μοιάζει. Κοιτάξτε εδώ τι τρώνε, κοιτάξτε κοράλι. Wow. Εδώ δείτε τι έπιασα. Λοιπόν, φύγε τα rubber κάτω. Κάνε τη διαφορά. Το tie rubber στα ριχά μπορεί να έχει και πλεύσει σαν ιντσίκου, ας πούμε, δεν πειράζει, κανένα πρόβλημα. Όλα τα ψάρια το τρώνε, απλά το μπουκώνουν μαύρα και το κόβουνε, γιατί είσαι με 28, 30, 33, 40 παράμαλο. Όπ, κάτι έπιασα. Όπα. Λοιπόν, το κούναγα πάνω κάτω, αυτό που σας είπα. Πρέπει να είναι ή συναγριδάκι ή τσαούσι. Δηλαδή, κούναγα το tie rubber σαν τσίκι. Πω, ένα όμορφο τσαούσι, παιδιά, στα 30 μέτρα, κοιτάξτε εδώ. Έβγαλε φούσκα όμως και θα το κρατήσω να το φάω αυτό. Λοιπόν, ο μικρούλης δεν θα επιζήσει, γι' αυτό θα γίνει τη γανιά μου σήμερα αυτό. Αν πιάσω μεγαλύτερο, το ελευθερώσω. Στα 30 μέτρα ο τσαούσις. Λοιπόν, δείτε εδώ, ψάχνω ένα τόπο στα ριχά, έτσι. Παράδειγμα, γύρω στα 35 μέτρα, 35 με 40. Από προηγούμενα ψαρέματα γνωρίζω, έχει κάποιες πέτρες και στις οποίες πλησιάζω σιγά σιγά. Για να δούμε τι θα δείξει. Για να δείτε και πως φαίνουν τα ψάρια από την αρχή, πριν μπουν στον κόνο. Εγώ ξέρω ότι μπροστά μου, ας πούμε, στα 100 μέτρα έχω κάποιες πέτρες. Για να δούμε. Ακόμα δεν έχω δει κάποιο ψάρι, βλέπω ελάχιστη ζωή κάτω. Να, το πρώτο ψάρι. Ένα ψάρι. Όπως ανεβαίνει, για να δούμε αυτό το σημείο. Βλέπω ένα ψάρι. Εντάξει, είναι μικρούλι, δεν είναι κάτι. Αλλά συνεχίζω. Ας πούμε ο τόπος που γνωρίζω σήμερα δεν έχει ψάρια, δεν βλέπω κάτι. Για να δούμε. Λίγη ζωούλα βλέπω μόνο. Τίποτα σπουδαίο. Πάει να φανεί κάτι άλλο.
μαζεμένα μικρά ψαράκια. Θα ρίξω, γιατί μπορεί να κρύβεται και κάτι μεγαλύτερο γύρω από την πέτρα. Λοιπόν, όταν συναντάτε παρόμοιο τόπο και εσείς το ίδιο θα κάνετε. Θα ρίχνετε τα υποψήφια δολώματα που έχετε φτιάξει. Λοιπόν, θα ξαναρίξω το πλανάκι, γιατί έχει διάφορα ψαράκια κάτω και μπορεί να έχει και μεγαλύτερο από το τσαουσάκι αυτό. Πολλές φορές μέσα σε ένα κοπάδι, και όπως είναι στο βυθό πατωμένα μπάλα όλα μαζί, μπορεί να έχει και μεγαλύτερα ψάρια που δεν διακρίνονται. Δηλαδή μικροκοφτές κινησούλες έτσι, σπασμωδικά, δηλαδή σαν να τα ψάρια θεωρούν ότι είναι τραυματισμένο το μικρό ψάρο και θα το φάνε πιο εύκολα. Η λογική είναι ένα τραυματισμένο μικρόψαρο που προσπαθεί να διαφύγει, και όταν υπάρχει ανταγωνισμός είναι πολύ ευκοληλία για όλους τους τυρευτές. Όποιος προλάβει πρώτος δηλαδή, κάπως έτσι γίνεται. Γι' αυτό είναι καλό όταν υπάρχουν παραπάνω από 2 ψάρια, είναι σχεδόν σίγουρη επιτυχία. Εν τω μεταξύ, στο light περνάς ωραία. Το πήρα. Σας το είπα. Και είναι καλό. Είναι κιλό σίγουρα και παραπάνω. Ήταν ανάμεσα στα ψαράκια αυτά. Μπορεί να έχει καμιά συναγρίδα. Όχι παιδιά. Φοβερό. Λοιπόν, στον πάτο, στα ψάρια, ένα μικρό μανάλι. Έλα εδώ βρε. Λοιπόν, ένα μανάλι του κιλού. Πολύ ωραίο. Αυτό όμως είναι ένα ψάρι που μπορεί να γίνει πάρα πολύ μεγάλο. Φεύγει πίσω. Θα το πιάσω 30 κιλά σε καμιά εβδομάδα. Για να δούμε. Ξανά. Τι δουλειά έχουν τα μανάλια στα τσαούσια, δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, με μικρά πλανάκια περνά το ωραία. Αυτό είναι το συμπέρασμα. Λοιπόν, θα κατεβάσω το tie rubber, να δω μήπως αποφύγω τα μανάλια. Δείτε εδώ. Επίσης, επειδή τα σύγχρονα εργαλεία είναι αποδοτικά, θα μάθετε να κάνετε διαχείριση. Επειδή στα light εργαλεία πιάνονται τα πάντα, άρα καλό είναι να προσέχουμε. Λοιπόν, τώρα λεπιάστηκα και έχω γούρι. Τώρα που και να πάω θα βγάλω ψάρια. Κι ας έχω μόνο 3 ώρες μπροστά μου. Θα ρίξω το tie rubber. Εύχομαι να μην κάτσει μανάλι στο tie rubber. Για δω. Λοιπόν, σας το είπα και πριν, το tie rubber λες και είναι πλανάκι.
Στο ψάρεμα περνάς καλά και με μικρά ψάρια, έτσι. Λοιπόν, πιο μικρό τσαουσάκι θα πάει πίσω και αυτό στα δαμαγιάτικα. Τρομερό το ίδιο ψάρι να μπορείς να το πιάσεις στα 150 και στα 30. Τρομερό. Έριξα πάλι τώρα το tie rubber. Για να δούμε. Έρχονται ψαράκια. Ξανά κάτω. Με τσίμπησε. Θα ρίξω άλλη μια φορά τον πλάνο και θα φύγω. Θα πάω σε άλλο μέρος. Λοιπόν, αν συνεχίζω να κάτσω όλη μέρα θα βγάλω τσαούσια. Κι όμως δεν είναι τσαούσι. Κοιτάξτε εδώ, τσιπούρα. Βέβαια, γιατί στα ριχά είναι ανάμεσα τα ψάρια, είναι τσιπούρες και σαργί μαζί. Ωραία τσιπούρα. Αλλά την αφήσω. Λοιπόν, το ψάρεμα σήμερα επιτυχημένο το πρώτο μισάωρο. Λοιπόν, έχω βρεθεί σε ένα μικρό, να το χαρακτηρίσω καρούμπαλο. Ένα μικρό κομμάτι, ένα τόπο που κάνει ένα βράχο και ανεβαίνει και γύρω γύρω κρατάει μικρά ψάρια. Μπορεί να έχει και ψάρια που δεν φαίνονται, όπως είναι μαύρα, όπως είναι στήρες και σφυριδούλες. Μπορεί να έχει και, καλά μπορεί, βλέπω αυτά τα μπλε είναι κοκκινάκια, μικρά ας πούμε. Θα κάνω μια προσπάθεια. Κρύβει κάτι μεγαλύτερο μέσα στη ζωή αυτός ο βράχος, για να δούμε. Μικρό ψαράκι ένα σωρό. Καμιά φορά το πρόβλημα είναι ότι ακόμα και σε αυτά τα μικρά διακριτικά πήρα ένα χτύπημα, πλανάκια ας πούμε, δεν είναι δύσκολο να... κάποιο μικρό ψαρό. Δεν είναι δύσκολο να πάρεις κάνα σκουμπρί, πρέπει να έχω πιάσει. Δεν είναι δύσκολο να πιάσεις ένα ροφό, απλά δεν θες πολύ τύχη να είναι απ' έξω. Οπα, κοκάλι. Κοκάλης. Ο οποίος δεν θέλει και να ελευθερωθεί. Δηλαδή, με ένα μικρό πλανάκι τέτοιο μπορείς να πιάσεις ένα κοκάλι και ένα ροφό 15 κιλά. Ακριβώς. Χωρίς κανένα πρόβλημα. Εντάξει, το πρόβλημα είναι θα σου κόψει με το ροφός. Ακούστε τώρα τι γίνεται. Επειδή το πλανάκι είναι πολύ εύκολο να πιάσει μεγάλη ποικιλία ψαριών, θα ρίξω τη σιλικόνη για να αποφύγω τα μικρόψαρα, μήπως κάτσει κάποια από τα μεγαλύτερα ψάρια που δεν προλαβαίνει. Όχι, δεν προλαβαίνει, επειδή έχει πάρα πολλά μικρά, πάνε πρώτα τα μικρά. Λοιπόν, εγώ ψάχνω τώρα μία ξέρα η οποία από τη μία μεριά, παράδειγμα, που έχει, ξέρω εγώ, πιο κοφτά νερά, δεν τσιμπάνε τα ψάρια. Λοιπόν, όποιος και να είναι ο τόπος, αυτό που θα κάνετε πάντα είναι να ψάχνετε αρκετά και να κάνετε γύρω τις ξέρες, γιατί πάντα σε κάποια μεριά είναι το ρέμα ευνοϊκό για αυτά, όχι για εμάς. Εμείς δεν ξέρουμε αν είναι πάνω ή κάτω, γρήγορο, αργό. Βλέπουμε, ρε παιδί μου, μπορεί να μας ενοχλεί, αλλά για τα ψάρια να είναι κάπου σε κάποιο σημείο καλό. Γι' αυτό πρέπει να κάνουμε γύρω για να μπορούμε να έχουμε παραπάνω πιθανότητες στο ψάρεμα.
πήρα. Με χτύπαγε ένα ψάρι συνέχεια. Πιθανόν στην αγρίδα. Παιδιά, συνέχεια. 1, 2, 3. Μπορεί και στήρα. Wow. Φοβερό. Παιδιά, δεν πιανότανε, με βάραγε συνέχεια. Γι' αυτό θέλει πάντα να είσαι συγκεντρωμένη μέχρι και το πώς πέφτει το νήμα, δηλαδή να βάζεις το χέρι να νιώθετε. Οποποποπο. Παιδιά, επειδή είναι πεντανόστιμη και ωραία θα την κρατήσω. Αυτό ήθελα. Κοιτάξτε μια στηράκλα. Καλά, βάραγε σαν συναγρίδα. Ορκιζόμουνα ότι ήταν θα σας έλεγα σίγουρα ότι είναι συναγρίδα. Λοιπόν, γύρισα από την άλλη μεριά που σας είπα, στην ξέρα, και την πέτυχα. Ψαρούκλα. Μια χαρά. Πάρα πολύ ωραία. Εν τω μεταξύ είχα την έμπνευση, λέω τώρα. Δεν πήρα στα στάνταρ σημεία. Δεν μπορεί να μην έχει ψάρια. Δεν μπορεί. Και κάνω ένα κύκλο, παιδιά, και πήρα την ψαρούκλα. Αυτά είναι. Αυτά είναι τα ωραία. Εντάξει, έχω πολύ δυνατό εξοπλισμό. Δηλαδή, έχω ρε παιδί μου εξοπλισμό που είναι για πιο μεγάλα ψάρια. Γιατί κάθονται μεγάλα ψάρια και για να μην τα χάνω κιόλας. Γιατί να είμαι ειλικρινής, επειδή παίζω με πολύ λεπτά εργαλεία, τα τελευταία χρόνια έχω χάσει κι εγώ πάρα πολλά ψάρια. Γι' αυτό στις σιλικόνες καλό είναι πάνω από 52. Πως την έκανε, τη διέλυσε. Ο κλέφτης όμως, παιδιά, στο κεφάλι μου το έδωσε το ψάρι. Λοιπόν, θα κάνουμε αργότερα αναλυτικό βίντεο για αυτά και ποια αγκίστρια έχω βρει, τι διατομές, τι split. Θα τα δούμε αναλυτικά σε επόμενο βίντεο. Πω, καιρό είχα να χρησιμοποιήσω τον κύλο. Το αγαπημένο μου είναι το κάκι, γιατί πιάνει τα πάντα και παντού. Αλλά τώρα έτσι μου ήρθε αυτό. Και άλλα χρώματα μου αρέσουν, και το ροζ και το μπλε. Σε όλα μπορείς να βγάλεις, αρκεί να το πιστεύεις. Πω, παιδιά, πώς το τσίμπαγε έτσι, τρέλα. Αδρεναλίνη. Λοιπόν, εντάξει, δεν έχει... Όχι, θα το αλλάξω. Να, το αλλάξω, ενώ μοιάζει τέλειος, δεν είναι ο κόμπος. Πάντα θέλουν προσοχή, παιδιά. Το αλλάζω. Καμιά φορά, ανάλογα το ρέμα ή τη βολή, κλείνω λίγο το pick-up να στρώσει πρώτα το νήμα και μετά το ελευθερώνω. Στα ριχά, 20-30 μέτρα, αν πετύχετε καλή βολή, μπορεί, για να προλάβετε να καρφώσετε σωστά και να κάνετε τις πρώτες μανιβελιές, ίσως να μην χρειάζεται πάντα να το αφήνετε να πατώσει, γιατί και στα μεσόνερα δουλεύει. Ειδικά οι συναγρίδες δεν έχουν θέμα. Οι συναγρίδες, παιδιά, και 20-25 μέτρα ανεβαίνουν αφρό. Άρα καταλαβαίνετε, δεν είναι κάτι να φάνε μια σιλικόνη στα μεσόνερα ή το οτιδήποτε. Αν είχα το χρόνο θα πήγαινα να σας δείξω ένα άλλο ψάρεμα που ζητήσατε, τσαούσια με slow και τα ιράμπερ, μεγαλύτερα ψάρια, αλλά δεν έχω το χρόνο να ταξιδέψω μεσοπέλαγα. Θα το κάνω όμως σε επόμενο θέμα. Θα κάνουμε ένα θέμα με τα ιράμπερ και τρέσσες, παράδειγμα. Κοιτάξτε αλλαγή σκηνικού, υπάρχουν και τα απρόπτα. Δεν φαίνεται καλά, αλλά μπουρίνι πέρασε, μας έβρεξε, ξέχασα να ανοίξω και την κάμερα. Έτσι είναι η θάλασσα, παιδιά. Σας είπα, έβρεξε πάρα πολύ. Πριν έβγαλε ήλιο και τώρα ξανά. Όλο κάνει μπουρίνια. Γι' αυτό και τα ψάρια μία τρώνε και μία δεν τρώνε. Παίζουν ρόλο όλα για τα ψάρια. Αλλάζουν τα ρέματα απότομα. Πριν για μία ώρα έπαιρνα απίστευτες τσιμπιές και ψάρια. Τώρα σταματήσανε. Αλλά επειδή είναι κοντά στο σούρουπο, πάντα είναι καλή ώρα. Σχεδόν πάντα κάτι τσιμπάει. Όπως πάω να φύγω και μάζευα, έκατσα και ένα καρμούνι. Μάλλον. Η μέρα της ποικιλίας είναι σήμερα. Όπου έρχονται και άλλα μπουρίνια. Οχ.
Έλα εδώ βρε. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ. Πιάστηκε από το κεφάλι, δείτε εδώ, το ελευθερώσω. Έφυγες. Δεν μπορώ να το βγάλω. Εντάξει, εδώ πιάστηκε στην ουρά όταν δεν σε θέλει. Συμβαίνουν και αυτά. Από τώρα πάλι τέλεια. Πριν γίναμε μουσκεμα. Εν τω μεταξύ τα μπουρίνια τώρα δεν ξέρω αν θα φανεί στην κάμερα, αλλά μακριά είναι, λες και βράζει η θάλασσα εκεί κάτω, αυτά τα μπουρίνια. Δηλαδή πέφτει ο ήλιος και είναι τρομερό αυτό που γίνεται. Σαν να εξατμίζεται η θάλασσα μοιάζει. Για να δούμε μερικές τελευταίες έτσι προσπάθειες για κανένα strike, για καμιά συγκίνηση, για να δούμε τι θα γίνει. Κάποιες φορές τα ψάρια τσιμπάνε και όταν νυχτώσει, δηλαδή μπορεί και μία ώρα μετά να πάρεις και, δηλαδή έχει νυχτώσει ας πούμε, και να πάρεις ένα γρίδα. Τα μαύρα ψάρια τσιμπάνε μπορεί και όλο το βράδυ, αν έχετε υπομονή. Δεν είναι περίεργο αυτό που σας λέω, αλλά εγώ το προσωπικά το έχω κάνει παλιά που ψαχνόμουνα. Έχω πιάσει ψάρια στήρες και βράδυ μέχρι τις 12 η ώρα σε σιλικόνες. Κοιτάξτε εδώ. Εντυπωσιακό, έτσι. Αυτό εκεί είναι μπουρίνι και οι ηλιακτίδες του ήλιου πέφτουν κάπου εκεί πέρα και γίνεται αυτό το φαινόμενο. Είναι εντυπωσιακό. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά στην κάμερα, αλλά είναι τρομερό, πανέμορφο. Τι άλλο μπορεί να θες. Σε μια σύντομη βόλτα πήρα το ψαράκια μου, πέρασα ωραία και είδα και ωραίες εικόνες. Έβαλα και κουκούλα. Ψύχρανε κατευθείαν. Λοιπόν, νομίζω κάπου εδώ παιδιά το ψάρεμά μου τέλειωσε. Ήταν πολύ ωραίο με ελαφριά εργαλεία. Τα έπιασα τα μαγιάτικα, τα τσαουσάκια μου, τη στήρα και νομίζω πως ήρθε η ώρα να επιστρέψω ή να καλαμαρέψω. Θα το δούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι το επόμενο θέμα να είστε όλοι καλά. Γεια σας.